Μεταξύ 1933 και 1945 το ναζιστικό καθεστώς ακολούθησε μια συστηματική πολιτική που οδήγησε στην απομόνωση, τον διωγμό και την εξάλειψη του ευρωπαϊκού εβραϊκού πληθυσμού. Αυτό που ξεκίνησε ως νομικός αποκλεισμός σταδιακά μετατράπηκε σε μια δομή που επικεντρωνόταν στην εξαφάνιση εκατομμυρίων ανθρώπων. Από τα πρώτα μέτρα έως τις τελικές ενέργειες, κάθε στάδιο εφαρμόστηκε εντός των κρατικών θεσμών, χωρίς να συναντήσει σημαντική εσωτερική αντίθεση. Η βία δεν εμφανίστηκε ξαφνικά ούτε λειτουργήσε κρυφά. Ήταν μέρος της ρουτίνας λειτουργίας μιας δομής που δρούσε με συνέχεια και συντονισμό. Η εκτέλεση αυτών των πολιτικών δεν εξαρτιόταν από εξαιρετικές προσωπικότητες ή την ανοιχτή χρήση βίας, αλλά μάλλον από την ρουτίνα εκπλήρωσης λειτουργιών από πολλαπλούς τομείς του επίσημου μηχανισμού. Δεν επρόκειτο για μια στιγμιαία κατάρρευση αξιών, αλλά για μια διαρκή διαδικασία. Πώς θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί μια τόσο μεγάλης κλίμακας διαδικασία εξόντωσης χωρίς να συναντήσει εμπόδια μέσα στο ίδιο το σύστημα που τη στήριζε? Εβραϊκά γκέτο, το πρώτο βήμα προς την εξάλειψη. Από τις πρώτες ημέρες της γερμανικής κατοχής της Πολωνίας, ο εβραϊκός πληθυσμός υποβλήθηκε σε μια σειρά περιορισμών που δεν προέκυψαν από έναν μόνο επίσημο νόμο, αλλά από μια προοδευτική συσσόρευση τοπικών μέτρων που εφαρμόστηκαν χωρίς προειδοποίηση και με ταχύτητα που άφησε τις κοινότητες χωρίς περιθώρια αντίδρασης. Πρώτον, οι Γερμανοί επέβαλαν την ορατή αναγνώριση των Εβραίων μέσω περιβραχιώνων που έφεραν το άστρο του Δαβίδ, ένα δημόσιο σύμβολο διάκρισης που σηματοδοτούσε άμεσο κοινωνικό διαχωρισμό ακόμη και πριν υπάρξουν φυσικά εμπόδια. Η γερμανική αστυνομία και οι στρατιωτικές μονάδες χρησιμοποίησαν αυτό το σήμα για να επιβάλλουν τιμωρίες, να περιορίσουν την πρόσβαση σε συγκεκριμένες περιοχές και να ενθαρρύνουν τον αποκλεισμό, δημιουργώντας ένα περιβάλλον στο οποίο η λεκτική, σωματική και οικονομική επιθετικότητα όχι μόνο ήταν ανεκτή αλλά και ενθαρρύνθηκε ως μέρος της διαδικασίας συστηματικού αποκλεισμού. Ταυτόχρονα, οι παραδοσιακές πηγές εισοδήματος για τους Εβραίους μπλοκαρίστηκαν. Οι επιχειρήσεις κατασχέθηκαν ή έκλεισαν, τα επαγγέλματα απαγορεύτηκαν και οι άδειες ακυρώθηκαν. Πολλές οικογένειες βρέθηκαν εν μία νυχτή χωρίς πόρους και χωρίς το δικαίωμα εργασίας. Η πείνα γρήγορα έγινε όπλο ελέγχου. Ενώ τα τρόφιμα βελτιώθηκαν επίσημα, στους Εβραίους δόθηκαν πενιχρές ποσοστώσεις ή τους απαγορεύτηκε εντελώς η πρόσβαση σε βασικά αγαθά. Η αγορά τροφίμων στη μαύρη αγορά έγινε η μόνη εναλλακτική λύση, αν και οι τιμές ήταν απρόσιτες για όσους ήδη στερούνταν τα πάντα. Καθώς η κατοχή κινούνταν προς μια πιο δομημένη διοίκηση, οι Ναζί ηγέτες εφάρμοσαν ένα σύστημα αστικού περιορισμού που, χωρίς να το δηλώνει ανοιχτά ως βήμα προς την εξόντωση, συνέβαλε στην απομόνωση, την αποδυνάμωση και την υποβολή των εβραϊκών κοινοτήτων σε μια κατάσταση απόλυτης ευαλωτότητας. Αυτή η διαδικασία ξεκίνησε με εντολές αναγκαστικής μετεγκατάστασης, στις οποίες οι Εβραίοι ενημερώνονταν ότι έπρεπε να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και να μετακινηθούν σε συγκεκριμένες περιοχές εντός της πόλης. Δεν προσφέρθηκε καμία βοήθεια, μεταφορά ή αποζημίωση. Η μετεγκατάσταση σήμαινε στις περισσότερες περιπτώσεις τη διανομή ενός δωματίου με αρκετές οικογένειες, χωρίς τρεχούμενο νερό ή θέρμανση. Οι άρρωστοι, οι ηλικιωμένοι και τα παιδιά μοιράζονταν κρεβάτια, πατώματα και στενούς χώρους σε ανθυγιεινές συνθήκες. Στη Βαρσοβία, την πόλη με τον μεγαλύτερο εβραϊκό πληθυσμό στην Ευρώπη, η κατάσταση έγινε αφόρητη μέσα σε λίγους μήνες. Η περιοχή που χαρακτηρίστηκε ως γκέτο περιβαλλόταν από τείχη με φυλασσόμενες εισόδους και όσοι ζούσαν μέσα δεν μπορούσαν να φύγουν χωρίς άδεια, η οποία σπάνια χορηγούνταν. Υπολογίζεται ότι περισσότεροι από 300.000 Εβραίοι περιορίστηκαν σε έναν χώρο που δεν μπορούσε να χωρέσει ούτε το μισό του πληθυσμού τους. Το αποτέλεσμα ήταν μια ακραία πυκνότητα πληθυσμού, όπου κάθε τετραγωνικό μέτρο ήταν κατηλημμένο
και δεν υπήρχε καμία δυνατότητα ιδιωτικότητας ή ανάπαυσης. Οι επιδημίες εξαπλώνονταν ραγδαία, ειδικά ο τύφος, ο οποίος έγινε η κύρια αιτία θανάτου μεταξύ των κατοίκων του γκέτο. Εβραίοι γιατροί προσπαθούσαν να διατηρήσουν κάποια υγειονομική περίθαλψη με τους πενιχρούς πόρους που τους επιτρεπόταν να έχουν, αλλά τους έλειπαν φάρμακα, κρεβάτια, εργαλεία, ακόμη και σαπούνι. Στο Λότζ, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη, η διαδικασία ήταν εξίσου βάναυση. Η περιοχή που χαρακτηρίστηκε ως γκέτο ήταν εντελώς απομονωμένη από την υπόλοιπη πόλη με σειρματοπλέγματα και συνεχή επιτήρηση. Στους κατοίκους δινόταν ψωμί κακής ποιότητας, μερικές φορές με πριονίδι, και νερουλή σούπα μία φορά την ημέρα. Παιδιά περιπλανιόντουσαν στους δρόμους ψάχνοντας για αποφάγεια φαγητού και πολλά πέθαιναν από υποσιτισμό πριν φτάσουν στην εφηβεία. Οι γερμανικές αρχές δημιούργησαν υποχρεωτικά εβραϊκά συμβούλια, γνωστά ως Judenräte, με καθήκον την οργάνωση της εσωτερικής ζωής στο γκέτο και την επιβολή εντολών από τους κατακτητές συμπεριλαμβανομένων ληστών ατόμων για καταναγκαστική εργασία ή μετεγκατάσταση. Αν και ορισμένοι ηγέτες των συμβουλίων προσπάθησαν να ανακουφίσουν τα βάσανα της κοινότητάς τους, παγιδεύτηκαν σε ένα σύστημα που τους ανάγκαζε να συνεργάζονται με τους καταπιεστές τους υπό συνεχή απειλή. Στην Κρακοβία, αν και ο εβραϊκός πληθυσμός ήταν μικρότερος, το μοτίβο ήταν το ίδιο. Η κοινότητα εκτοπίστηκε σε μια συγκεκριμένη γειτονιά, περιτριγυρισμένη από τσιμεντένιους τοίχους σε σχήματα φόπλακας, μια οπτική επιλογή που καθιστούσε σαφή τη συμβολική πρόθεση του περιορισμού. Μέσα στο γκέτο, κτίρια μοιράζονταν δεκάδες άνθρωποι και υπηρεσίες όπως το ηλεκτρικό ρεύμα και το νερό διακόπτονταν για μέρες χωρίς εξήγηση. Τα σχολεία έκλεισαν, τα νοσοκομεία έπαψαν να λειτουργούν και η συναγωγή λαιλατήθηκε. Οι οικογένειες προσπάθησαν να διατηρήσουν κάποια κανονικότητα, αλλά η επιτήρηση ήταν συνεχής και οι αυθαίρετες συλλήψεις γίνονταν καθημερινά. Ο φόβος έγινε καθημερινότητα. Η απομόνωση σήμαινε επίσης πλήρη διακοπή της επικοινωνίας με τον έξω κόσμο. Δεν επιτρέπονταν επιστολές, δέματα και ειδήσεις, και επειδή ο τύπος απαγορεύτηκε, κυκλοφορούσαν μόνο φυλάδια που περιείχαν εντολές και προειδοποιήσεις. Το αίσθημα εγκατάλειψης μεγάλωνε και όσοι προσπαθούσαν να διασχίσουν τον τοίχο εκτελούνταν επιτόπου. Μερικοί νέοι εξακολουθούσαν να προσπαθούν να δραπετεύσουν ή να διατηρήσουν επαφή με συγγενείς εκτός του γκέτο. Οι περισσότεροι ανακαλύφθηκαν και τιμωρήθηκαν δημόσια για να αποτρέψουν άλλους. Η δημιουργία των γκέτο δεν ήταν ούτε ένα μεμονωμένο ούτε ταυτόχρονο γεγονός, αλλά αναπτύχθηκε σταδιακά μεταξύ 1939 και 1940, ακολουθώντας μια λογική περιορισμού που δεν χρειαζόταν να εξηγηθεί στον γενικό γερμανικό πληθυσμό. Ήταν μια εσωτερική διοικητική διαδικασία που διευθυνόταν από τις τοπικές αρχές υπό την επίβλεψη της κεντρικής κυβέρνησης. Κάθε γκέτο είχε τα δικά του χαρακτηριστικά, αλλά όλα επαναλάμβαναν τα ίδια μοτίβα. Υπερπληθυσμό, δυστυχία, αυστηρό έλεγχο, υποσιτισμό, απομόνωση, επιτήρηση και έναν αργό θάνατο που δεν απαιτούσε σφαίρες ή κάμερες, μόνο εγκατάλειψη, αδιαφορία και πείνα. Το σύστημα λειτουργούσε ως φίλτρο, με τους πιο αδύναμους να πεθαίνουν πρώτοι. Τα στατιστικά στοιχεία θνησιμότητας ήταν εξαιρετικά υψηλά, αλλά αυτό δεν ανησυχούσε όσους επέβλεπαν τον περιορισμό. Αντίθετα, πολλές γερμανικές διοικητικές εκθέσεις κατέγραφαν τους θανάτους ως φυσική συνέπεια του περιβάλλοντος, όχι ως έγκλημα. Το γκέτο παρουσιάστηκε ως προσωρινή λύση, ένα μέτρο για την υγεία ή τη δημόσια τάξη, αλλά στην πράξη ήταν ένας μηχανισμός κοινωνικής και φυσικής καταστροφής μέσω του αναγκαστικού περιορισμού. Καθώς περνούσαν οι μήνες, η σωματική και ψυχολογική επιδείνωση γινόταν εμφανής. Η σιωπή στους δρόμους, η μυρωδιά των πτωμάτων που δεν είχαν περισυλλεγεί, το κρύο που διαπερνούσε τα σπασμένα παράθυρα και η πείνα που είχε γίνει ρουτίνα διαβρώνουν κάθε αίσθηση κανονικότητας. Ακόμα και οι θρησκευτικές γιορτές, που κάποτε ήταν λόγος συγκέντρωσης, γιορτάζονταν κρυφά και με φόβο. Ολόκληρη η κοινότητα είχε αναγκαστεί να επιβιώνει μέρα με τη μέρα, χωρίς ελπίδα, χωρίς πόρους και χωρίς διαφυγή. Η διάσκεψη της Βανζέ, Ιανουάριος 1942,
Στις αρχές του 1942 οργανώθηκε μια συνάντηση που θα κατέληγε να σηματοδοτήσει ένα σημείο καμπής στην πολιτική των Ναζί απέναντι στους Εβραίους. Συγκλήθηκε από τον Ράινχαρντ Χάιντριχ, μια βασική προσωπικότητα στον μηχανισμό ασφαλείας του καθεστώτος, ο οποίος είχε ήδη λάβει σαφείς οδηγίες από τον Χέρμαν Γκέρινγκ, τον δεύτερο πιο σημαντικό άνθρωπο μετά τον Χίτλερ, για να χειριστεί θέματα που σχετίζονταν με αυτό που αποκαλούσαν την ολοκληρωτική λύση στο εβραϊκό ζήτημα. Η συνάντηση πραγματοποιήθηκε σε μια κομψή εξοχική κατοικία στις όχθες μιας λίμνης, σε ένα μέρος που ονομάζεται Βάνζε, κοντά στο Βερολίνο, και σε αυτήν συμμετείχαν εκπρόσωποι από διάφορους τομείς του γερμανικού κράτους, συμπεριλαμβανομένων υπουργείων και διοικητικών υπηρεσιών, που συνδέονταν με κάποιο τρόπο με τον εβραϊκό πληθυσμό. Αυτό που συζητήθηκε εκεί δεν ήταν ένα αυτοσχέδιο, αλλά το αποτέλεσμα μιας μακράς διαδικασίας, ολοένα και πιο σκληρών και συντονισμένων μέτρων. Ο Χάιντριχ δεν αυτοσχεδίαζε τίποτα, αλλά μάλλον προσπαθούσε να διασφαλίσει ότι όλοι οι παρόντες κατανοούσαν τον ρόλο που θα έπαιζαν στο ήδη σε εξέλιξη έργο. Η ιδέα ήταν να γνωστοποιηθεί ότι η εξάλειψη των Εβραίων δεν ήταν μόνο μια πολιτική πρόθεση, αλλά είχε ήδη γίνει επίσημη γερμανική κρατική πολιτική. Συνεπώς, συγκεντρώνοντας εκπροσώπους από τα Υπουργεία Εσωτερικών, Δικαιοσύνης, Εξωτερικών και τα κατεχόμενα εδάφη της Ανατολής μεταξύ άλλων, ο Χάιντριχ προσπάθησε να αποφύγει τις παρεξηγήσεις και να διασφαλίσει ότι όλοι θα ενεργούσαν με συντονισμένο τρόπο. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης, ο Χάιντριχ εξήγησε ότι πολλοί Εβραίοι είχαν ήδη απελαθεί από τη Γερμανία, την Αυστρία και το προτεκτοράτο της Βοημίας και της Μοραβίας προς την Ανατολή και ότι αυτές οι απελάσεις θα συνεχίζονταν. Ωστόσο, αυτό που διαπιστώθηκε σαφώς σε εκείνη την περίσταση ήταν ότι αυτές οι μετεγκαταστάσεις δεν ήταν αυτός σκοπός, αλλά μόνο το αρχικό βήμα σε μια ευρύτερη διαδικασία που θα κορυφωνόταν με τη φυσική εξαφάνιση όλων των Εβραίων από την Ευρώπη. Αν και ο Χάιντριχ απέφυγε να χρησιμοποιήσει σαφείς όρους όπως «σκοτώστε» ή «εξολοθρεύστε», ξεκαθάρισε ότι ο απότερος στόχος ήταν η εξάλειψη ολόκληρου του εβραϊκού πληθυσμού υπό γερμανική κυριαρχία. Για να επιτευχθεί αυτό, οι μέθοδοι θα ορίζονταν αργότερα, αλλά οι οποίες απαιτούσαν συντονισμό μεταξύ όλων των θεσμών που εκπροσωπούνταν εκεί. Ένας από τους βασικούς βοηθούς ήταν ο Άντολφ Άιχμαν, ο οποίος είχε αναλάβει την παρακολούθηση των συζητήσεων και την οργάνωση των πρακτικών πτυχών των απελάσεων. Αργότερα θα ήταν υπεύθυνος για την εφαρμογή πολλών από τις αποφάσεις που ελήφθησαν στο Βάνζε, αλλά εκείνη την εποχή ο ρόλος του ήταν μάλλον τεχνικός. Ο Άιχμαν εξήγησε ότι τα κατεχόμενα εδάφη στην Ανατολή είχαν επιλεγεί ως προορισμός για τους απελαθέντες Εβραίους και ότι οι συνθήκες εκεί θα επέτρεπαν αυτό που αποκαλούσαν καταναγκαστική εργασία υπό συνθήκες που αναπόφευκτα θα οδηγούσαν στον θάνατο ενός μεγάλου ποσοστού των απελαθέντων. Η ελπίδα, με τα δικά τους λόγια, ήταν ότι οι ισχυρότεροι θα επιβίωναν αρκετά ώστε να χρησιμοποιηθούν για εργασία, αλλά οι υπόλοιποι θα πέθαιναν από εξάντληση ή φυσικά αίτια που προέκυψαν από τη μεταχείρισή τους. Η γλώσσα που χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του συνεδρίου επιλέχθηκε προσεκτικά ώστε να μην δημιουργηθεί αντίθεση μεταξύ των παρευρισκομένων. Υπήρξε συζήτηση για ειδική μεταχείριση, επανεγκατάσταση και τελική λύση, αλλά ποτέ για λέξεις που θα μπορούσαν να προκαλέσουν αποστροφή ή ήταν πολύ άμεσες. Αυτή η σκόπιμη χρήση τεχνικής και διφορούμενης γλώσσας επέτρεψε σε όλους τους εμπλεκόμενους αξιωματούχους να αισθάνονται μέρος μιας νομικής, διοικητικής και απαραίτητης επιχείρησης παρά μιας εκστρατείας μαζικών δολοφονιών. Πράγματι, μία από τις ανησυχίες που τέθηκαν κατά τη διάρκεια της συνάντησης ήταν ο τρόπος χειρισμού των μεικτών γάμων, δηλαδή των περιπτώσεων στις οποίες ένας Εβραίος ήταν παντρεμένος με έναν μη Εβραίο. Υποβλήθηκαν προτάσεις που περιελάμβαναν υποχρεωτική στήρωση ή αποφάσεις κατά περίπτωση, αλλά η προσέγγιση ήταν πάντα η αντιμετώπιση αυτών των καταστάσεων από διοικητική άποψη. Συζητήθηκε επίσης ο αριθμός των Εβραίων σε κάθε ευρωπαϊκή χώρα, συμπεριλαμβανομένων και ορισμένων που δεν βρίσκονταν ακόμη υπό γερμανικό έλεγχο. Παρουσιάστηκε ένας κατάλογος με τον εκτιμόμενο αριθμό Εβραίων σε όλη την Ευρώπη, από τη Γαλλία μέχρι τη Σοβιετική Ένωση, που περνούσαν από τη Ρουμανία, την Ουγγαρία, την Ελλάδα και αλλού. Η συμπερίληψη ακόμη ουδέτερων
ή μη κατεχόμενων χωρών, έδειξε ότι το σχέδιο αφορούσε ολόκληρη την Ευρώπη, όχι μόνο τις περιοχές που ήδη κυριαρχούνταν από το ναζιστικό καθεστώς. Αυτό έδειχνε ότι η τελική λύση δεν ήταν αποκλειστικά εσωτερικό ζήτημα για το Τρίτο Ράιχ, αλλά ένα σχέδιο σε ολόκληρη την Ήπειρο. Ο Χάιντριχ ξεκαθάρισε ότι είχε πλήρη εξουσία να συντονίσει τη διαδικασία και ότι οι άλλες υπηρεσίες έπρεπε να συνεργάζονται χωρίς εμπόδια. Επεσήμανε ότι αυτή ήταν μια κρατική πολιτική και έπρεπε να εφαρμόζεται αποτελεσματικά και χωρίς παρεμβάσεις. Οι εκπρόσωποι των άλλων Υπουργείων δεν εξέφρασαν καμία αντίθεση ή αντιρρήσεις, αποδεικνύοντας ότι η συνένεση είχε ήδη επιτευχθεί. Το γεγονός ότι η συνάντηση δεν περιελάμβανε συζητήσεις ή αμφιβολίες δείχνει επίσης ότι οι αποφάσεις είχαν ήδη ληφθεί και ότι ο σκοπός ήταν απλώς να μεταφερθούν κατευθυντήριες γραμμές και να διασφαλιστεί η πλήρης συνεργασία. Το περιεχόμενο της συνάντησης συνοψίστηκε σε γραπτό πρακτικό του Άιχμαν, το οποίο κυκλοφόρησε σε περιορισμένες ποσότητες μεταξύ των συμμετεχόντων. Σε αυτό το έγγραφο αποφεύχθηκαν επίσης σαφείς όροι. Οι άνθρωποι μιλούσαν για διαδικασίες εκένωσης, κατάλληλη μεταχείριση και απαραίτητα μέτρα, αλλά η λέξη δολοφονία δεν αναφέρθηκε. Παρά τα αυτά, όλοι καταλάβαιναν τι πραγματικά σήμαιναν αυτοί οι όροι και κανείς δεν χρειαζόταν διευκρίνηση για τον τελικό στόχο. Ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάστηκαν όλα επέτρεψε σε όλους να δικαιολογήσουν τη συμμετοχή τους ως πράξη υπηρεσίας προς το κράτος, χωρίς να χρειάζεται να αντιμετωπίσουν άμεσα την ιδέα ότι συνεργάζονταν σε ένα έγκλημα τεράστιων διαστάσεων. Μία από τις πιο σημαντικές πτυχές αυτού του συνεδρίου ήταν ότι μετέτρεψε τη μαζική δολοφονία των Εβραίων σε μια γραφειοκρατική επιχείρηση. Από εκείνη τη στιγμή και μετά δεν θα ήταν πλέον αποκλειστικά θέμα των SS ή των περιφερειακών διοικητών, αλλά θα περιλάμβανε τα τρένα του Υπουργείου Μεταφορών, τα έγγραφα των πολιτικών υπουργείων, τα μητρώα πληθυσμού και κάθε γραφείο που είχε οποιαδήποτε σχέση με ταξίδια, στέγαση, φαγητό και εργασία. Η τελική λύση έγινε μια οριζόντια πολιτική, όπου κάθε αξιωματούχος θα είχε έναν καθορισμένο ρόλο και συγκεκριμένη ευθύνη. Δεν ήταν πλέον θέμα αυθόρμητης βίας ή μεμονωμένων αποφάσεων, αλλά μια επίσημη δομή υποστηριζόμενη από τα υψηλότερα επίπεδα κρατικής εξουσίας. Στην πράξη, αυτό σήμαινε ότι η εξόντωση δεν θα εξαρτιόταν πλέον από τοπικές ή αυτοσχέδιες αποφάσεις και θα γινόταν ένα προγραμματισμένο έργο με χρονοδιαγράμματα, καθορισμένες διαδρομές, λίστες ατόμων και μια εσωτερική λογική που ακολουθούσε τα βήματα οποιουδήποτε άλλου κρατικού έργου. Η μεγάλη διαφορά φυσικά ήταν ότι το αναμενόμενο αποτέλεσμα δεν ήταν δημόσιο όφελος, αλλά η συστηματική εξάλειψη εκατομμυρίων ανθρώπων. Αλλά για όσους συμμετείχαν στο Βάνζε, αυτό δεν φαινόταν να θέτει δίλημμα. Ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάστηκαν όλα επέτρεπε στους παρόντες να αισθάνονται ότι έκαναν το καθήκον τους. Αν και οι συγκεκριμένες μέθοδοι που θα χρησιμοποιούνταν στην τελική φάση δεν ήταν λεπτομερείς, ήταν σαφές ότι αυτό που βρισκόταν σε εξέλιξη ξεπερνούσε κατά πολύ τις απελάσεις. Ο όρος «τελική λύση» δεν άφηνε πλέον κανένα περιθώριο αμφιβολίας. Δεν επρόκειτο για τον εκτοπισμό των Εβραίων σε άλλο μέρος για να ζήσουν, ούτε για τον εξαναγκασμό τους να μεταναστεύσουν, αλλά για την πλήρη εξαφάνισή τους από την Ευρώπη. Σε αυτό το πλαίσιο, η συνάντηση του Βάνζε ήταν ένα είδος τελετής επιβεβαίωσης, όπου οι συμμετέχοντες έλαβαν οδηγίες και κατανοούσαν τον ρόλο τους στο πλαίσιο ενός σχεδίου που ήδη εφαρμοζόταν. Από οργανωτικής άποψης, το συνέδριο χρησιμεύσε για να ενσωματώσει όλα τα επίπεδα του κράτους στο έργο της εξόντωσης. Κάθε τομέας έλαβε καθοδήγηση, ένα συγκεκριμένο καθήκον και ένα νομικό πλαίσιο που του επέτρεπε να ενεργεί χωρίς αντίρρηση. Το ναζιστικό κράτος είχε βρει έναν τρόπο να διαπράξει ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα στην ιστορία χωρίς να υψώσει τη φωνή του, βασιζόμενο αποκλειστικά σε επίσημα έγγραφα, εσωτερικές συναντήσεις και ένα δίκτυο σχολαστικά εκτελεσμένων θεσμικών διαδικασιών. Η θανατηφόρα επέκταση, το δίκτυο των στρατοπέδων γεννιέται. Καθώς άρχιζε το 1942, ο χάρτης της Ανατολικής Ευρώπης έδειχνε μία σειρά από εγκαταστάσεις που, επιφανειακά, φαινόταν σαν απλά πρόσθετα σημεία μέσα στο πολύπλοκο ναζιστικό σύστημα κατοχής.
Ωστόσο, πίσω από κάθε ένα από αυτά τα ονόματα, Τρεμπλίνκα, Σόμπιμπορ, Μπέλζετς, Χέλμνο, Μαϊντάνεκ και το όλο και πιο αναφερόμενο Auschwitz-Birkenau, βρισκόταν ένα είδος δομής που ήταν πρωτοφανές. Σε αντίθεση με τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, όπου οι κρατούμενοι κρατούνταν, τιμωρούνταν ή εκμεταλλεύονταν ως εργάτες, αυτές οι νέες τοποθεσίες δεν ήταν κέντρα κράτησης με την αυστηρή έννοια, αλλά χώροι σχεδιασμένοι για μια συγκεκριμένη και βάναυση λειτουργία. Τα πρώτα σημάδια αυτού του δικτύου εμφανίστηκαν ακόμη και πριν υπάρξει επίσημος όρος για αυτές. Στο Χέλμνο, στην κατεχόμενη Δυτική Πολωνία, μια εγκατάσταση άρχισε να λειτουργεί τον Δεκέμβριο του 1941 που, σε αντίθεση με τα προηγούμενα στρατόπεδα, δεν είχε μεγάλους στρατώνες, εργοστάσια ή εργαστήρια. Αυτό που υπήρχε ήταν ένα απλοποιημένο σύστημα για έναν πολύ συγκεκριμένο σκοπό και ο μέσος χρόνος που περνούσε ένα θύμα από την άφιξή του μέχρι τον θάνατο μετρήθηκε σε ώρες, όχι σε εβδομάδες ή μήνες. Το Κέλμνο αποτελούσε ένα ανησυχητικό προηγούμενο και από πολλές απόψεις ένα εργαστήριο μεθόδων που αργότερα θα αναπαραγόταν και αλλού. Το Μπέλζετς ξεκίνησε την κατασκευή του λίγο αργότερα, τον Νοέμβριο του 1941, αλλά δεν ήταν έτοιμο να λειτουργήσει μέχρι τον Μάρτιο του επόμενου έτους. Αυτό το στρατόπεδο βρισκόταν σε στρατηγική τοποθεσία κοντά σε μια σιδηροδρομική γραμμή, αν και δεν είχε την ίδια υποδομή με τα παλαιότερα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Η ύπαρξή του βασιζόταν σε μια διαφορετική ιδέα. Οι κρατούμενοι δεν χρειαζόταν να διατηρούνται ζωντανοί, να εργάζονται ή να κλειδώνονται για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Το σημαντικό ήταν η άφιξή τους και η τελική τους έξοδος από το σύστημα. Από εκεί, οι προτεραιότητες υλικοτεχνικής υποστήριξης βελτιστοποιήθηκαν για αυτό που αργότερα θα γινόταν μια εθνικά λειτουργική μηχανή. Παράλληλα, το Σόμπιμπορ ξεκίνησε την κατασκευή του τον Μάρτιο του 1942, με ένα σχέδιο βασισμένο στα διδάγματα που αντλήθηκαν από το Μπέλζετς. Οι εγκαταστάσεις ήταν πιο αποτελεσματικές, το εσωτερικό σύστημα πιο απλοποιημένο και το προσωπικό ειδικά εκπαιδευμένο για τον ρόλο του. Ομοίως, η Τρεμπλίνκα, η οποία θα γινόταν ένα από τα πιο ενεργά στρατόπεδα, άρχισε να διαμορφώνεται την Άνοιξη και τέθηκε σε λειτουργία το ίδιο καλοκαίρι. Η τοποθεσία του, όπως και των άλλων, δεν ήταν σύμπτωση. Η κεντρική Πολωνία προσέφερε πολλά πλεονεκτήματα. Ήταν μια περιοχή υπό τον πλήρη έλεγχο της γενικής κυβέρνησης, σχετικά απομονωμένη από εξωτερικούς παρατηρητές και κοντά σε πυκνοκατοικημένα εβραϊκά κέντρα. Αυτό μείωσε τον χρόνο και το κόστος μεταφοράς και κράτησε τη διαδικασία μακριά από τα μάτια ξένων διπλωματών και δημοσιογράφων. Το Μαϊντάνεκ, αν και σήμερα θυμάται μαζί με τα στρατόπεδα εξόντωσης, αρχικά είχε σχεδιαστεί ως στρατόπεδο συγκέντρωσης. Ωστόσο, οι συνθήκες του 1942 σήμαιναν ότι ο ρόλος του προσαρμόστηκε ώστε να περιλαμβάνει λειτουργίες παρόμοιες με εκείνες των άλλων κέντρων. Βρισκόμενο κοντά στο Λούμπλιν, το μέγεθος και η δομή του έδιναν έναν υβριδικό χαρακτήρα, με χώρους εγκλισμού και χώρους που θα μετατρέπονταν καθώς εξελίσσονταν οι διοικητικές αποφάσεις. Στην περίπτωση του Auschwitz, ο μετασχηματισμός ήταν πιο σταδιακός. Το αρχικό στρατόπεδο, που ιδρύθηκε κοντά στην πόλη Όσβιετσιμ, ήταν χώρος κράτησης από το 1940. Ωστόσο, με την απόφαση να επεκταθεί το πεδίο εφαρμογής του, ξεκίνησε η κατασκευή ενός πολύ μεγαλύτερου συγκροτήματος στην κοντινή πόλη Μπίρκεναου. Εκεί, ανάμεσα σε ανοιχτά χωράφια και απομονωμένες περιοχές, ανεγέρθηκαν κατασκευές που ανταποκρίνονταν σε ένα διαφορετικό σχέδιο. Παρόλο που οι πιο γνωστές μέθοδοι δεν είχαν ακόμη εφαρμοστεί, η χωροταξική διάταξη, οι σιδηροδρομικές συνδέσεις και ο διαχωρισμός των τομέων κατέδειξαν μια σαφή πρόθεση να καταστεί ο χώρος βασικό σημείο στο πλαίσιο της νέας στρατηγικής. Αυτό που διαφοροποιούσε αυτά τα στρατόπεδα από το προηγούμενο μοντέλο δεν ήταν μόνο η τοποθεσία τους ή ο τύπος του στρατώνα, αλλά η ίδια η λογική πίσω από τη σύλληψή τους. Στα παραδοσιακά στρατόπεδα συγκέντρωσης, όπως το Νταχάου ή το Μπούχενβαλντ, ο κρατούμενος θεωρούνταν κάποιος που έπρεπε να ελέγχεται, να αναμορφώνεται, να τιμωρείται ή να χρησιμοποιείται ως εργάτης. Στα νέα στρατόπεδα αυτό το όραμα εξαφανίστηκε. Ο στόχος δεν ήταν πλέον ο μακροπρόθεσμος έλεγχος ενός πληθυσμού,
αλλά η γρήγορη επεξεργασία του ως μέρος μιας οργανωμένης ακολουθίας που περιελάμβανε τη μεταφορά, την ταξινόμηση, την εκτέλεση και την εξάλειψη των φυσικών ιχνών. Μια άλλη διαφορά ήταν ο τύπος του προσωπικού που είχε ανατεθεί σε αυτές τις εγκαταστάσεις. Ενώ πολλοί αξιωματικοί προέρχονταν από τα SS ή την αστυνομία του Ράιχ, όσοι επιλέχθηκαν για τα στρατόπεδα εξόντωσης εκπαιδεύονταν σύμφωνα με διαφορετικά κριτήρια. Απαιτούνταν όχι μόνο να είναι υπάκουοι, αλλά και να έχουν την ικανότητα να λειτουργούν μέσα σε ένα σύστημα που απαιτούσε πλήρη αποσύνδεση από την ανατεθήσα εργασία. Επιπλέον, θεσπίστηκαν μέθοδοι εναλλαγής για να αποτραπεί η παραμονή του προσωπικού σε ένα μέρος για πολύ καιρό, με σκοπό τη μείωση του κινδύνου διαρροών ή ψυχολογικών καταρρεύσεων. Η δημιουργία αυτού του δικτύου στρατοπέδων δεν ήταν μια αυτοσχέδια πράξη και παρόλο που το καθένα είχε το δικό του σχέδιο, όλα ακολουθούσαν μια κοινή λογική που βελτιώθηκε στην πορεία. Το μέγεθος των περιφραγμένων χώρων, η διάταξη των εισόδων, οι χώροι που προορίζονταν για το προσωπικό και τα σημεία εκφόρτωσης σχεδιάστηκαν έτσι ώστε να ελαχιστοποιείται οποιαδήποτε επαφή μεταξύ θυμάτων και εκτελεστών. Σε πολλές περιπτώσεις, όσοι έφταναν δεν ήταν ακριβώς σίγουροι πού είχαν μεταφερθεί και η χρήση διφορούμενων ονομάτων, η γεωγραφική απομόνωση και η ταχύτητα της διαδικασίας συνέβαλαν στη σύγχυση. Καθ' όλη τη διάρκεια του 1942 άρχισαν να εμφανίζονται οι πρώτες συγκεκριμένες ενδείξεις ότι αυτά τα μέρη δεν ήταν κανονικοί χώροι κράτησης. Άρχισαν να κυκλοφορούν εσωτερικές αναφορές, μαρτυρίες από ορισμένους δραπέτες, φήμες εντός των εβραϊκών κοινοτήτων και έμεσες παρατηρήσεις. Ωστόσο, η γενική διάταξη αυτών των στρατοπέδων και η απομακρυσμένη τοποθεσία τους δυσκόλευαν την πρόσβαση για οποιονδήποτε εξωτερικό παρατηρητή. Η λογοκρισία και ο έλεγχος των πληροφοριών έπαιξαν επίσης το ρόλο τους στο να διατηρηθεί μυστική η πραγματική ύπαρξη αυτού του δικτύου. Σε ορισμένες πολωνικές πόλεις, ειδικά σε εκείνες κοντά στα στρατόπεδα, οι κάτοικοι της περιοχής άρχισαν να παρατηρούν τη συχνότητα με την οποία έφταναν οι νιοπομπές και το ασυνήθιστο φαινόμενο να μην επιστρέφει κανείς. Αν και δεν είχαν σαφή στοιχεία, ορισμένοι ήδη υποψιάζονταν ότι ο σκοπός αυτών των μεταφορών δεν ήταν η επανεγκατάσταση ή η εργασία. Σε άλλες περιπτώσεις, ήταν οι ίδιοι οι Γερμανοί, συμπεριλαμβανομένων ορισμένων μελών της Wehrmacht ή σιδηροδρομικών εργατών, που άρχισαν να μοιράζονται ό,τι είχαν δει ή ακούσει. Αλλά χωρίς άμεση πρόσβαση και με τον συνεχή φόβο αντιπίνων, οι πληροφορίες κυκλοφορούσαν μόνο σε περιορισμένη βάση. Σε διοικητικό επίπεδο, το δίκτυο των στρατοπέδων συνεπαγόταν επίσης τη δημιουργία νέων γραφειοκρατικών δομών. Ιδρύθηκαν ειδικά γραφεία για τον συντονισμό των μεταφορών, των προμηθειών και της διαχείρισης του στρατοπέδου. Κάθε εγκατάσταση είχε έναν διοικητή υπεύθυνο, αλλά οι εντολές προέρχονταν από υψηλότερα επίπεδα, συχνά απευθείας από το Κεντρικό Γραφείο Ασφαλείας του Ράιχ. Επιπλέον, αναπτύχθηκαν έντυπα, αρχεία και πρωτόκολλα για να διατηρηθεί μια επίφαση νομιμότητας στη λειτουργία του συστήματος. Η σχέση μεταξύ των στρατοπέδων εξόντωσης και του υπόλοιπου ναζιστικού μηχανισμού ήταν περίπλοκη. Αφενός, αυτές οι τοποθεσίες συνδέονταν με αποφάσεις που λαμβάνονταν σε γραφεία στο Βερολίνο και, αφετέρου, λειτουργούσαν με ένα βαθμό επιχειρησιακής αυτονομίας που τους επέτρεπε να προσαρμόζονται γρήγορα στις τρέχουσες συνθήκες. Στην πράξη, αυτό σήμαινε ότι μπορούσαν να προσαρμόσουν τον ρυθμό λειτουργίας τους σύμφωνα με τους προβλεπόμενους αριθμούς ή τις αλλαγές στην εφοδιαστική αλυσίδα. Οι πρώτοι μήνες λειτουργίας αυτού του δικτύου έδειξαν ότι το μοντέλο ήταν τεχνικά βιώσιμο. Παρά τα αρχικά προβλήματα σε ορισμένα σημεία, όπως οι αποτυχίες πρόσβασης ή οι δυσκολίες στη διαχείριση του προσωπικού, το σύστημα απέδειξε ότι μπορούσε να χειριστεί τεράστιους αριθμούς χωρίς να καταρρεύσει. Αυτή η αποτελεσματικότητα ερμηνεύτηκε από τις αρχές ως ένδειξη ότι η διαδρομή ήταν σηματοδοτημένη. Έτσι, κατά τη διάρκεια του 1942, το δίκτυο των στρατοπέδων εξόντωσης έπαψε να είναι μια σειρά από ξεχωριστά πειράματα και έγινε ένα αρθρωτό σύστημα που λειτουργούσε συνεχώς. Το μοντέλο τελειοποιήθηκε, οι διαδικασίες τυποποιήθηκαν και η λογική που καθοδηγούσε την ύπαρξή του εδραιώθηκε σταθερά. Αν και από έξω ήταν ακόμα δύσκολο να κατανοηθεί το μέγεθος αυτού που συνέβαινε, όσοι συμμετείχαν από μέσα γνώριζαν ήδη
ότι ήταν μέρος κάτι που ξεπερνούσε οτιδήποτε υπήρχε μέχρι τότε. Πώς λειτουργούσε η μηχανή του ολοκαυτώματος? Κατά τους πρώτους μήνες του 1942, το σιδηροδρομικό δίκτυο του Ράιχ έγινε απαραίτητο για την εφαρμογή αυτού που δεν ήταν πλέον μια σειρά μεμονωμένων εκτελέσεων, αλλά ένα πλήρως ολοκληρωμένο σύστημα εξόντωσης. Οι σταθμοί εκκίνησης βρίσκονταν σε σχεδόν κάθε πόλη και κομμόπολη της κατεχόμενης Ανατολικής Ευρώπης, αλλά και στη Γερμανία, την Αυστρία, τη Γαλλία, την Ολλανδία και άλλες χώρες υπό ναζιστική κυριαρχία. Κάθε νιοπομπή αποτελούνταν από εμπορευματικά βαγόνια, ερμητικά σφραγισμένα, χωρίς νερό ή εξαερισμό, στα οποία εκατοντάδες άνθρωποι στιβάζονταν για ώρες ή μέρες, χωρίς να γνωρίζουν πού τους πήγαιναν ή γιατί. Αυτά τα τρένα δεν ήταν αυτοσχέδια. Απαιτούσαν ακριβή συντονισμό μεταξύ της αστυνομίας, των υπαλλήλων μεταφορών, των υπευθύνων του στρατοπέδου προορισμού και των τοπικών αρχών που επέβλεπαν τις συλλήψεις. Η μαζική δολοφονία δεν ήταν δυνατή χωρίς αυτόν τον σιδηροδρομικό μηχανισμό που οργανωνόταν από το Βερολίνο, όπου κάθε ταξίδι σχεδιάζονταν με χρονοδιαγράμματα, ποσοστώσεις και προορισμούς που ορίζονταν εβδομάδες νωρίτερα. Μόλις ο σχηματισμός σταμάτησε στους εσωτερικούς δρόμους του στρατοπέδου, μια ομάδα αξιωματικών πραγματοποίησε αμέσως μια επιλογή, στέλνοντας μερικούς από τους απελαθέντες απευθείας στον θάνατό τους και άλλους σε καταναγκαστική εργασία. Αυτή η επιχείρηση διαλογής πραγματοποιήθηκε σε λίγα λεπτά, χωρίς ερωτήσεις ή εξηγήσεις. Όσοι επιλέχθηκαν για εργασία στάλθηκαν σε διαφορετικά μέρη του στρατοπέδου, όπου τους ανατέθηκαν εργασίες σε εργαστήρια, εργοστάσια ή σε υπαίθριες εργασίες, αλλά η συντριπτική πλειοψηφία μεταφέρθηκε αμέσως στις εγκαταστάσεις εξόντωσης. Αυτές οι εγκαταστάσεις περιλάμβαναν θαλάμους αερίων, σχεδιασμένους να μοιάζουν με κοινόχρηστα ντους. Τα θύματα αναγκάστηκαν να γδυθούν υπό την επίβλεψη φρουρών και βοηθών και τα υπάρχοντά τους κατασχέθηκαν, ερευνήθηκαν και ταξινομήθηκαν από κρατούμενους που εργάζονταν υπό πίεση. Μέσα στους θαλάμους εισήχθη θανατηφόρο αέριο μέσω ανοιγμάτων στην οροφή ή τους τοίχους, προκαλώντας θάνατο μέσα σε λίγα λεπτά. Αυτή η διαδικασία επαναλαμβανόταν όλη την ημέρα με μηχανικό ρυθμό και τα σώματα εξήχθησαν, αφαιρέθηκαν τα τιμαλφή και στη συνέχεια αποτεφρώθηκαν σε κρεματόρια. Σε ορισμένα στρατόπεδα, όπου αυτά δεν ήταν διαθέσιμα, σκάφτηκαν υπαίθριοι λάκκοι για μαζικές καύσεις. Ο ρυθμός της δολοφονίας καθοριζόταν από τη χωρητικότητα των τεχνικών εγκαταστάσεων, όχι από τον αριθμό των ατόμων που έφταναν. Η λειτουργία αυτού του συστήματος δεν θα ήταν δυνατή χωρίς την άμεση συμμετοχή προσωπικού από διάφορα υπόβαθρα. Εκτός από τα μέλη των SS, τα στρατόπεδα είχαν εκατοντάδες πολιτικούς εργάτες υπεύθυνους για τη συντήρηση των υποδομών, την επισκευή εξοπλισμού, τη διαλογή ρούχων και αντικειμένων και τη μεταφορά υλικών. Υπήρχαν επίσης τεχνικοί σιδηροδρόμων, γιατροί, λογιστές, διοικητικοί υπάλληλοι και μάγειρες που λειτουργούσαν εντός της περιμέτρου ή συνεργάζονταν απ' έξω. Πολλοί από αυτούς γνώριζαν τι συνέβαινε, αλλά το θεωρούσαν μέρος της δουλειάς τους. Στην περίπτωση του τάγματος 101, που αποτελούνταν από απλούς Γερμανούς αστυνομικούς, ο ρόλος τους ήταν καθοριστικός στη διαδικασία απέλασης, κράτησης και εκτέλεσης των θυμάτων σε διαφορετικά στάδια της επιχείρησης. Κάποιοι πυροβολούσαν άμεσα, άλλοι απλώς παρακολουθούσαν, αλλά όλοι συμμετείχαν στην ίδια δομή. Αυτό που ξεκίνησε ως μια σειρά τοπικών σφαγών είχε μετατραπεί σε μια συστηματική επιχείρηση με στόχους, χρονοδιαγράμματα και κριτήρια απόδοσης. Η δολοφονία δεν ανταποκρινόταν πλέον στις συνθήκες του πολέμου ή των προσωπικών βεντετών. Ήταν ένα δομικό στοιχείο του ναζιστικού συστήματος, με κανόνες, ιεραρχίες και τυποποιημένα πρωτόκολλα. Τα μεγαλύτερα στρατόπεδα λειτουργούσαν ως εργοστάσια θανάτου, με εισόδους, χώρους επεξεργασίας και διάθεσης αποβλήτων. Η αποτελεσματικότητα κάθε στρατοπέδου αξιολογούνταν με βάση την ικανότητά του να σκοτώνει χωρίς διακοπή, να διατηρεί την εσωτερική τάξη και να επεξεργάζεται γρήγορα τις συνέπειες των απελαθέντων. Η ίδια η αρχιτεκτονική των κτηρίων σχεδιάστηκε για να διευκολύνει αυτή τη ροή, από τα αποδυτήρια και τους θαλάμους μέχρι τα κρεματόρια και τις αποθήκες. Η συνεργασία μεταξύ διαφορετικών περιοχών του καθεστώτος ήταν συνεχής.
το Υπουργείο Εσωτερικών συντόνιζε τις εντολές απέλασης με την Γκεστάπο, η οποία με τη σειρά της συνεργαζόταν με τις σιδηροδρομικές υπηρεσίες και τα βιομηχανίες που λειτουργούσαν κοντά στα στρατόπεδα, εκμεταλλεύονταν την καταναγκαστική εργασία που επιβίωσε της διαδικασίας επιλογής και οι διευθυντές τους διαπραγματεύονταν με τους διοικητές για να αποκτήσουν περισσότερους εργάτες. Αυτή η οικονομία εξόντωσης απέφερε κέρδη, αλλά απαιτούσε επίσης υλικοτεχνικό σχεδιασμό και σε πολλές περιπτώσεις λεπτομερείς τεχνικές εκθέσεις σχετικά με τις συνθήκες των εργατών, τη διατροφή τους και το προσδόκιμο ζωής τους. Οι θάνατοι θεωρούνταν μέρος της διαδικασίας και όχι τραγικό αποτέλεσμα. Μάλιστα, ορισμένες εσωτερικές εκθέσεις ανέφεραν ότι οι κρατούμενοι πέθαιναν ανάλογα με την απόδοσή τους. Φήμωση του εγκλήματος, απάτη και απόκρυψη. Στις αρχές του 1943, στην καρδιά του γκέτο της Βαρσοβίας, εκατοντάδες Εβραίοι γνώριζαν ότι οι Γερμανοί θα επέστρεφαν, αν και δεν ήταν σίγουροι πότε ή σε ποιους αριθμούς. Για μήνες χιλιάδες είχαν απελαθεί και δεν υπήρχε πλέον καμία αμφιβολία ότι στέλνονταν στον θάνατο. Έτσι όσοι παρέμειναν δεν είχαν αυταπάτες, καθώς δεν υπήρχε άλλη πιθανή μοίρα. Ως εκ τούτου, με ελάχιστα μέσα, σχημάτισαν ομάδες αντίστασης, συσσόρευσαν αυτοσχέδια όπλα και οργάνωσαν αυθόρμητες κομάντος. Όταν τα γερμανικά στρατεύματα επέστρεψαν στις 19 Απριλίου, δεν βρήκαν ανυπεράσπιστα θύματα, αλλά μαχητές αποφασισμένους να μην φύγουν χωρίς μάχη. Η εξέγερση του γκέτο της Βαρσοβίας έγινε η πρώτη μεγάλη αστική εξέγερση ενάντια στη μηχανή εξόντωσης. Αν και η διαφορά δύναμης ήταν τεράστια και το αποτέλεσμα προβλέψιμο, οι αντάρτες κατάφεραν να αντέξουν για αρκετές ημέρες, αναγκάζοντας τους Γερμανούς να χρησιμοποιήσουν βαρύ πυροβολικό για να μετατρέψουν ολόκληρα κτίρια σε ερείπια. Η εξέγερση τελικά συντρίφθηκε, αλλά άφησε ένα σαφές σημάδι. Ακόμη και στις πιο ακραίες συνθήκες υπήρχαν εκείνοι που επέλεξαν να αντεπιτεθούν. Την ίδια χρονιά, στο στρατόπεδο Τρεμπλίνκα, οι κρατούμενοι προετοίμαζαν κρυφά μια άλλη μορφή αντίστασης. Το μέρος ήταν ήδη γνωστό για τον ηλικιώδη ρυθμό δολοφονιών, καθώς τρένα έφταναν καθημερινά με χιλιάδες ανθρώπους που εξαφανίζονταν λίγες ώρες αργότερα και μόνο μια μικρή ομάδα επιλέχθηκε για να εκτελέσει εσωτερικές εργασίες. Μερικοί από αυτούς τους άνδρες, υπεύθυνοι για τον καθαρισμό των βαγονιών των τρένων, τη συλλογή πτωμάτων ή την ταξινόμηση κλεμμένων αντικειμένων, άρχισαν να ανταλλάσσουν πληροφορίες, εντοπίζοντας αδύνατα σημεία στην περίμετρο, μελετώντας τις κινήσεις των φρουρών και αποκτώντας πιστόλια που είχαν κρύψει μέλη της Sonderkommando. Στις 2 Αυγούστου, αρκετές εκατοντάδες επιχείρησαν να δραπετεύσουν, βάζοντας φωτιά σε βασικά κτίρια, επιτιθέμενοι σε φρουρούς και σπάζοντας την περικύκλωση. Οι περισσότεροι σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια της απόδρασής τους, αλλά μερικοί κατάφεραν να δραπετεύσουν. Κάτι παρόμοιο συνέβη στο Σόμπιμπορ στις 14 Οκτωβρίου, όταν μια ομάδα κρατουμένων με επικεφαλής πρώην σοβιετικό στρατιωτικό προσωπικό εκτέλεσε ένα σχέδιο για την εξάλειψη των πιο επικίνδυνων αξιωματικών και το άνοιγμα ενός περάσματος προς το δάσος. Υπήρξαν επίσης τεράστιες απώλειες, αν και ορισμένοι επιζώντες κατάφεραν να κρυφτούν και αργότερα αφηγήθηκαν τι είχαν δει. Η ίδια η ύπαρξη αυτών των στρατοπέδων ήταν ένα μυστικό που το ναζιστικό καθεστώς ήθελε να διατηρήσει πάση θυσία. Παρόλο που υπήρχαν φήμες, μαρτυρίες και υποψίες, οι Γερμανοί ηγέτες γνώριζαν ότι η διατήρηση της σιωπής ήταν ζωτικής σημασίας. Επομένως, όταν άρχισαν να κυκλοφορούν πιο συγκεκριμένες πληροφορίες σχετικά με την εξόντωση, ξεκίνησε μια ειδική επιχείρηση, η Άκτιος 1005. Αυτή η αποστολή, με επικεφαλής τον Πολ Μπλόμπελ, είχε έναν σαφή και βάναυσο στόχο, την φυσική εξάλειψη όλων των ιχνών των μαζικών δολοφονιών. Περιλάμβανε το άνοιγμα των μαζικών τάφων, την απομάκρυνση των σωμάτων και την μετατροπή τους σε στάχτη. Για να γίνει αυτό, απασχολούνταν σκλάβοι, οι οποίοι εργάζονταν για εβδομάδες ανάμεσα σε σωρούς από σάπια πτώματα. Χρησιμοποιούσαν μεγάλες μεταλλικές σχάρες, στις οποίες στιβάζονταν εκατοντάδες σώματα και χυνόταν καύσιμο για να επιταχυνθεί η καύση. Στη συνέχεια συνέλεγαν τα οστά, τα συνέθλιβαν με σφυριά
και σκόρπιζαν τα λείψανα σε κοντινά χωράφια ή ποτάμια. Αυτή η πρακτική εφαρμόστηκε σε μέρη όπως το Μπέλζεκ, το Κέλμνο και η περιοχή του Λβίβ και ήταν μέρος ενός συστηματικού σχεδίου για την εξάλειψη των αποδεικτικών στοιχείων πριν οι γραμμές του μετώπου πλησιάσουν πολύ κοντά. Μερικοί μάρτυρες κατάφεραν να επιβιώσουν παρά τα πάντα. Άνθρωποι όπως ο Ρούλφ Βρμπά και ο Άλφρεντ Βέτσελ κατάφεραν να δραπετεύσουν από το Auschwitz και να φτάσουν στη Σλοβακία, όπου εξέδωσαν μια λεπτομερή έκθεση για τη δομή και τη λειτουργία του στρατοπέδου. Αυτή η μαρτυρία συγκεντρώθηκε από μέλη εβραϊκών οργανώσεων και στάλθηκε στις συμμαχικές κυβερνήσεις. Οι πληροφορίες ήταν συγκεκριμένες. Τρένα, θάλαμοι αερίων, αριθμός θυμάτων, ώρες λειτουργίας. Παρά τα αυτά, η αντίδραση ήταν περιορισμένη. Εν μέρη, επειδή υπήρχε ήδη υπερφόρτωση φημών και πολλοί θεωρούσαν τα στοιχεία υπερβολικά ή αδύνατο να επαληθευτούν. Ένας άλλος παράγοντας ήταν η δυσκολία μετατροπής τέτοιων πληροφοριών σε άμεση στρατιωτική δράση, αλλά η έκθεση είχε αντίκτυπο στους διπλωματικούς κύκλους και τα μέσα ενημέρωσης και απέδειξε ότι υπήρχαν εκείνοι που τα είχαν δει όλα και επέζησαν για να πουν την ιστορία. Σε πολιτικό επίπεδο, οι συμμαχικές δυνάμεις γνώριζαν πολύ περισσότερα από όσα παραδέχτηκαν αργότερα. Από το 1942, οι Βρετανικές και Αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών υπέκλεψαν γερμανικά μηνύματα που ανέφεραν μαζικές απελάσεις και εκτελέσεις, ενώ αναφορές από Πολωνούς διπλωμάτες στην εξορία προειδοποιούσαν επίσης για την ύπαρξη στρατοπέδων εξόντωσης. Ωστόσο, οι στρατηγικές προτεραιότητες παρέμειναν επικεντρωμένες στην στρατιωτική ήττα του Τρίτου Ράιχ και δεν καταβλήθηκαν σοβαρές προσπάθειες για να σταματήσει η συνεχιζόμενη γενοκτονία. Οι Γερμανοί, γνωρίζοντας αυτή την αδιαφορία, ενέτειναν τις προσπάθειες συγκάλυψης, μετέφεραν αρχεία και κατέστρεψαν επιβαρυντικά έγγραφα. Η εμπλοκή αστυνομικών ομάδων και βοηθητικών μονάδων σε αυτές τις αποστολές ήταν καθοριστική. Πολλοί από τους ίδιους άνδρες που είχαν συμμετάσχει σε σφαγές στην Ανατολή στάλθηκαν αργότερα για να φυλάνε τρένα, να καλύπτουν τάφους ή να παρακολουθούν περαιτέρω απελάσεις. Μερικοί αξιωματικοί, όπως εκείνοι του τάγματος 101, άρχισαν να δείχνουν σημάδια κόπωσης ή δυσαρέσκειας, αλλά οι περισσότεροι συνέχισαν να ακολουθούν εντολές. Σε ορισμένες περιπτώσεις τους ανατέθηκαν λιγότερο άμεσα καθήκοντα, όπως η φύλαξη καταναγκαστικών εργατών ή η επίβλεψη μεταθέσεων, αλλά ο μηχανισμός λειτουργούσε σαν μια αδιάσπαστη αλυσίδα. Οι λίγοι που αρνήθηκαν αντικαταστάθηκαν ή ανατέθηκαν χωρίς σημαντικές συγκρούσεις. Μέσα στο ναζιστικό γραφειοκρατικό σύστημα, οι λίστες, οι ποσοστώσεις και οι μισθοδοσίες πολλαπλασιάστηκαν. Κάθε μεταφορά καταγραφόταν με ακρίβεια, αριθμός ατόμων, σημείο αναχώρησης, εκτιμόμενος χρόνος, αριθμός φρουρών που είχαν οριστεί. Οι διοικητές των στρατοπέδων έστελναν τακτικές αναφορές για τον αριθμό των νεοαφιχθέντων και εκείνων που επεξεργάζονταν την ίδια ημέρα. Ακόμη και τα κλεμμένα αντικείμενα καταγράφονταν, αποθηκεύονταν και διανέμονταν σε συγκεκριμένα δίκτυα, τα οποία συχνά διαχειρίζονταν πολιτικές υπηρεσίες. Η εξόντωση δεν ήταν μια χαοτική επιχείρηση, αλλά μια θεσμοθετημένη ρουτίνα που αφορούσε χιλιάδες ανθρώπους σε όλα τα επίπεδα. Εν τω μεταξύ, οι προσπάθειες προειδοποίησης του κόσμου συνεχίστηκαν και παράνομοι απεσταλμένοι. Ηγέτες κοινοτήτων και ακτιβιστές διακινδύνευαν τη ζωή τους για να παραδώσουν μηνύματα σε ξένες πρεσβείες. Σε ορισμένες περιπτώσεις χρησιμοποιήθηκαν ουδέτερα διπλωματικά κανάλια, όπως αυτά μέσω Σουηδίας ή Ελβετίας, και σε άλλες οι επιστολές απλώς κρύβονταν σε δέματα, διασχίζοντας τα σύνορα σε ψεύτικες βαλίτσες ή σε επίσημα οχήματα. Οι Ναζί αποκάλυψαν ορισμένα από αυτά τα δίκτυα και εκτέλεσαν όσους εμπλέκονταν, αν και απέτυχαν επίσης τον στόχο τους να κρατήσουν τα πάντα μυστικά. Σιγά σιγά η πολιορκία της σιωπής άρχισε να ραγίζει, αν και το ανθρώπινο κόστος συνέχιζε να αυξάνεται καθημερινά. Μέχρι το τέλος του 1944 δεν ήταν πλέον δυνατό να αγνοηθεί το μέγεθος του εγκλήματος. Τα πρώτα σημάδια στρατιωτικής υποχώρησης ανάγκασαν τις ναζιστικές αρχές να επιταχύνουν την καταστροφή αρχείων, να κατεδαφίσουν βασικές εγκαταστάσεις και να εκενώσουν ολόκληρα στρατόπεδα,
Αλλά μέχρι τότε τα απομεινάρια της αντίστασης παρέμεναν ενεργά με τη μορφή μικρών χειρονομιών, κρύβοντας ένα παιδί, μοιράζοντας μια μερίδα, γράφοντας ένα όνομα σε έναν τοίχο πριν πεθάνουν. Αυτή η επιμονή, αόρατη σε πολλούς, ήταν μέρος της πιο ανθρώπινης αντίδρασης στην προσπάθεια εξάλειψης ενός ολόκληρου λαού. Η ανακάλυψη των στρατοπέδων 1945. Καθώς οι Σοβιετικές δυνάμεις προχωρούσαν στην Ανατολική Πολωνία, οι γερμανικές γραμμές δεν μπορούσαν πλέον να κρατηθούν και στις αρχές του 1945 στρατεύματα του Κόκκινου Στρατού έπεσαν πάνω σε μια τοποθεσία που εκ πρώτης όψεως δεν φαινόταν να διαφέρει από άλλες εγκαταλελειμμένες στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Ήταν το Μαϊντάνεκ, κοντά στο Λούμπλιν. Αν και οι Σοβιετικές μονάδες είχαν ακούσει φήμες για το τι είχαν κάνει οι Γερμανοί σε αυτήν την περιοχή, κανείς δεν ήταν προετοιμασμένος για αυτό που θα ανακάλυπταν εκεί. Η τοποθεσία δεν είχε καταστραφεί ολοσχερός. Οι Ναζί είχαν επιχειρήσει να ανατινάξουν μέρος της εγκατάστασης, αλλά το είχαν κάνει μόνο με μισή καρδιά. Στρατώνες, κρεματόρια, σωροί από παπούτσια, διάσπαρτα έγγραφα, στίβες από ρούχα και άταφα σώματα παρέμεναν ακόμα. Οι στρατιώτες δεν είχαν σαφές πλαίσιο για να κατανοήσουν τι παρατηρούσαν και, παρόλο που η βιαιότητα ήταν εμφανής, ο συγκεκριμένος σκοπός της τοποθεσίας παρέμεινε ασαφής. Για τις πρώτες ώρες δεν υπήρχε ακριβής ερμηνεία, καθώς αυτό που έβλεπαν μπροστά τους δεν έμοιαζε ούτε με πεδίο μάχης ούτε με συμβατική φυλακή. Υπήρχαν παράξενες κατασκευές όπως θάλαμοι χωρίς παράθυρα, συνδεδεμένες σύραγγες και αποθήκες γεμάτες με ανθρώπινα μαλλιά, και σιγά σιγά η ιδέα ότι επρόκειτο για εργοστάσιο θανάτου άρχισε να διαμορφώνεται όχι μόνο από ότι ήταν ορατό με γυμνό μάτι, αλλά και από τα ίχνη που οι Γερμανοί δεν είχαν καταστρέψει. Η ανακάλυψη αναφέρθηκε γρήγορα στη Μόσχα και σύντομα έγινε μέρος της σοβιετικής προπαγάνδας. Αλλά παρόλο που ο κρατικός μηχανισμός έδωσε ορατότητα στην ανακάλυψη, υπερβάλλοντας ακόμη και σε ορισμένες πτυχές, τα συγκεκριμένα στοιχεία ήταν εκεί. Μια οργανωμένη υποδομή για την εξόντωση ανθρώπων. Όταν κυκλοφόρησαν οι πρώτες εικόνες που τραβήχτηκαν από σοβιετικούς εικονολήπτες, η διεθνής αντίδραση κειμενόταν από σκεπτικισμό έως δυσπιστία. Κάποιοι πίστευαν ότι ήταν υπερβολή ή ότι τα στοιχεία είχαν διωγγωθεί για πολιτικούς λόγους. Η πραγματική κλίμακα αυτού που ανακαλύφθηκε στο Μαϊντάνεκ θα άρχιζε να γίνεται κατανοητή μόνο όταν άλλα συμμαχικά στρατεύματα εισήλθαν σε περισσότερα στρατόπεδα. Μέρες αργότερα, η σοβιετική προέλαση συνεχίστηκε και έφτασε στην περιοχή του Auschwitz. Σε αντίθεση με το Μαϊντάνεκ, αυτό το στρατόπεδο είχε εκενωθεί εν μέρη. Πολλοί κρατούμενοι είχαν αναγκαστεί να βαδίσουν δυτικά υπό ακραίες συνθήκες. Ωστόσο, αρκετές χιλιάδες είχαν μείνει πίσω. Όταν οι Σοβιετικοί στρατιώτες διέσχισαν τις πύλες του Auschwitz στις 27 Ιανουαρίου 1945, βρήκαν επιζώντες σε κρίσιμη κατάσταση, αποθήκες με απόρριτα προσωπικά αντικείμενα, επίσημα έγγραφα και κτίρια που στέκονταν ακόμα όρθια. Στις αποθήκες βρήκαν βουνά από βαλίτσες, γυαλιά, οδοντόβουρτσες, προσθετικά μέλι και παιδικά ρούχα. Κάθε αντικείμενο έφερε ένα όνομα ή ένα σημάδι προέλευσης. Αυτά δεν ήταν μεμονωμένα αντικείμενα, αλλά τα απομεινάρια της ρουτίνας της εφοδιαστικής. Οι φούρνοι του κρεματορίου ήταν ακόμα εκεί, φθαρμένοι αλλά αναγνωρίσιμοι, και οι θάλαμοι, αν και μερικώς κατεστραμμένοι, παρέμειναν προσβάσιμοι. Οι Σοβιετικοί συνέλεξαν στοιχεία, φωτογράφησαν τις κατασκευές και πήραν συνεντεύξεις από κρατούμενους που μπορούσαν ακόμα να μιλήσουν, επειδή δεν επρόκειτο μόνο για την απελευθέρωση ενός τόπου, αλλά και για την κατανόηση της πραγματικής του λειτουργίας. Μερικοί από αυτούς που απελευθερώθηκαν προσπάθησαν να αφηγηθούν τι είχαν βιώσει, αλλά πολλοί ήταν πολύ αδύναμοι ή σε κατάσταση σοκ, και άλλοι απλώς δεν ήθελαν να μιλήσουν. Αυτό που βρήκαν οι Σοβιετικοί στο Auschwitz ξεπέρασε το Μαϊντάνεκ σε μέγεθος, επειδή δεν υπήρχαν μόνο ίχνη μαζικής δολοφονίας, αλλά μια ολόκληρη υποδομή οργανωμένη αναλειτουργία, επιλογή, δίμευση, εκτέλεση και αποτέφρωση. Αν και η διαδικασία δεν μπορούσε πλέον να παρατηρηθεί σε εξέλιξη, τα ερείπια ήταν αρκετά καθαρά για να την ανασυνθέσουν. Στο δυτικό μέτωπο, οι Αμερικανοί και οι Βρετανοί προχωρούσαν επίσης προς τη Γερμανία, καθώς διέσχιζαν περιοχές του Ράιχ
λάμβαναν αναφορές από απελευθερωμένους κρατούμενους ή ντόπιους πολίτες που ανέφεραν την ύπαρξη στρατοπέδων. Σε ορισμένες περιπτώσεις, τα συμμαχικά στρατεύματα έπεσαν πάνω σε αυτές τις εγκαταστάσεις χωρίς προγραμματισμό. Όταν αμερικανικές μονάδες έφτασαν στο Όρντρουφ, μια υποδιέρεση του στρατοπέδου Μπούχενβαλντ, σοκαρίστηκαν εξίσου και εδώ βρήκαν στιβαγμένα πτώματα, άδειες αποθήκες και δομές περιορισμού. Η διαφορά ήταν ότι αυτός ο χώρος είχε εκενωθεί πολύ πρόσφατα. Μερικά πτώματα ήταν ακόμα ζεστά όταν έφτασαν. Ο στρατηγός Αϊζενχάουερ κλήθηκε να δει προσωπικά τον χώρο και περιηγήθηκε στις εγκαταστάσεις, παρατήρησε τα πτώματα και μίλησε με τους στρατιώτες. Ήταν τόσο σοκαρισμένος που αποφάσισε να καλέσει δημοσιογράφους και υψηλόβαθμους αξιωματικούς για να καταγράψουν τα πάντα. Φοβόταν ότι στο μέλλον κάποιος θα ισχυριζόταν ότι ήταν προπαγάνδα ή υπερβολή. Γι' αυτό ήθελε μάρτυρες, αναφορές και εικόνες για να το αποδείξουν. Διέταξε επίσης να μεταφερθούν οι κάτοικοι της κοντινής πόλης στον χώρο για να δουν με τα ίδια τους τα μάτια τι είχε συμβεί. Από εκείνη τη στιγμή και μετά η λογική της ανακάλυψης άλλαξε. Δεν επρόκειτο πλέον μόνο για απελευθέρωση εδαφών, αλλά για επίδειξη του τι είχε συμβεί εκεί. Κάθε φορά που ανακαλύπτονταν ένα στρατόπεδο, καλούνταν ιατρικό προσωπικό, φωτογράφοι και τεχνικοί. Δεν ήταν μόνο στρατιωτικό ζήτημα, αλλά και για συλλογή αποδεικτικών στοιχείων. Όταν τα αμερικανικά στρατεύματα απελευθέρωσαν τον Μπούχενβαλντ, τον Νταχάου και άλλα στρατόπεδα στα δυτικά, εφάρμοσαν την ίδια διαδικασία: καταγραφή, διατήρηση. Σε πολλά από αυτά τα μέρη, οι κρατούμενοι παρέμειναν ζωντανοί, κάποιοι σε τέτοια κατάσταση υποσιτισμού που δεν μπορούσαν να μιλήσουν ή να σταθούν όρθιοι, ενώ άλλοι πέθαναν τις ημέρες που ακολούθησαν την απελευθέρωση από ασθένεια ή ανυπέρβλητη αδυναμία. Ιατρικές ομάδες αυτοσχέδισαν νοσοκομεία, τραπεζαρίες και σταθμούς βοήθειας, αν και ήταν σαφές ότι σε πολλές περιπτώσεις η ζημιά ήταν μη αναστρέψιμη. Οι σκηνές μπροστά στους στρατιώτες δεν μπορούσαν να περιγραφούν αποκλειστικά με ιατρικούς ή τεχνικούς όρους και ο όρος «στρατόπεδο συγκέντρωσης» δεν μπορούσε να αποδώσει αυτό που πραγματικά έβλεπαν. Στο Μπέργεν-Μπέλσεν, για παράδειγμα, οι Βρετανοί βρήκαν χιλιάδες άταφα πτώματα διάσπαρτα, πολλά από τα οποία ήδη σε αποσύνθεση, σε ένα μέρος όπου δεν υπήρχε πόσιμο νερό, τροφή και ιατρική περίθαλψη, όπου οι μολυσματικές ασθένειες εξαπλώνονταν ραγδαία. Αν και δεν ήταν κέντρο εξόντωσης, όπως αυτά στην Ανατολή, η ανθρωπιστική κατάσταση ήταν τόσο ακραία που ο αντίκτυπος ήταν εξίσου καταστροφικός και οι εικόνες που τραβήχτηκαν εκεί σύντομα κυκλοφόρησαν στον παγκόσμιο τύπο, προκαλώντας βαθύ σοκ. Οι σύμμαχοι άρχισαν στη συνέχεια συστηματικά να συντάσσουν αναφορές, να συλλέγουν μαρτυρίες, να ταξινομούν αντικείμενα και να συλλέγουν έγγραφα. Σε ορισμένα στρατόπεδα παρέμειναν μερικά αρχεία που δεν είχαν καταστραφεί. Στο Auschwitz, για παράδειγμα, βρέθηκαν λίστες μεταφοράς, αρχεία εισόδου και εξόδου και εσωτερικές σημειώσεις, ενώ σε άλλες τοποθεσίες εμφανίστηκαν άλμπουμ φωτογραφιών, σχέδια εγκαταστάσεων και επιστολές. Δεν ήταν όλα άθικτα, αλλά αυτό που βρέθηκε ήταν αρκετό για να διαπιστωθεί ένα σαφές μοτίβο. Μέσα από αυτά τα στοιχεία κατέστη σαφές ότι δεν επρόκειτο για μεμονωμένα εγκλήματα. Ήταν μια οργανωμένη πολιτική με ακριβείς οδηγίες και διοικητικές δομές. Κάθε ανακάλυψη ενίσχυε αυτό το συμπέρασμα. Οι θάλαμοι αερίων δεν ήταν αυτοσχεδιασμοί, τα κρεματόρια δεν ήταν μια χαοτική λύση. Όλα είχαν μια τάξη, ένα αρχείο, μια εσωτερική λογική. Η διεθνής αντίδραση ήταν άμεση. Εικόνες μεταδόθηκαν σε εφημερίδες, δελτία ειδήσεων και διπλωματικά ανακοινωθέντα. Ορισμένες κυβερνήσεις, όπως η Βρετανική και η Αμερικανική, άρχισαν να ενημερώνουν επίσημα τους πολίτες τους για τα στρατόπεδα. Αν και οι ενδείξεις ήταν γνωστές εδώ και αρκετό καιρό, ποτέ πριν δεν ήταν τόσο σαφείς. Το μέγεθος, η μέθοδοι, η ψυχρότητα της επιχείρησης ήταν πλέον ορατά και επαληθεύσιμα. Η διαδικασία δεν τελείωσε με τις πρώτες ανακαλύψεις, επειδή τις επόμενες εβδομάδες και μήνες μικρότερα στρατόπεδα, υποστρατόπεδα και χώροι διέλευσης συνέχισαν να ανακαλύπτονται, προσθέτοντας το καθένα νέα κομμάτια στη συνολική εικόνα.
Κάποια φαινόταν άδεια, άλλα εξακολουθούσαν να κρατούν κρατούμενους και πολλά είχαν καταστραφεί εν μέρη, αλλά τα στοιχεία παρέμειναν επίμονα. Αυτά δεν ήταν φήμες ή υπερβολές, αλλά πραγματικά τεκμηριωμένα και συστηματικά γεγονότα. Οι στρατιώτες, οι γιατροί, οι τεχνικοί, ακόμη και οι εικονολήπτες που συμμετείχαν σε αυτές τις ανακαλύψεις άφησαν μαρτυρίες της έκπληξής τους, καθώς κάποιοι δεν είχαν ακούσει ποτέ για το Auschwitz και άλλοι δεν ήξεραν καν τι ήταν ένα κρεματόριο. Αυτό που βρήκαν επαναπροσδιορίσε πλήρως την κατανόησή τους για τον πόλεμο, ο οποίος δεν θεωρούνταν πλέον αποκλειστικά ως αντιπαράθεση μεταξύ στρατών, αλλά αποκαλυπτόταν και ως σκηνή σκόπιμης εξόντωσης. Για πολλούς από αυτούς η έννοια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου άλλαξε με βάση αυτά που είδαν σε αυτά τα στρατόπεδα. Τα σοβιετικά στρατεύματα, εντωμεταξύ, συνέχισαν να προελάβουν προς τα δυτικά και ανακάλυψαν άλλα στρατόπεδα σε γερμανικό και τσεχικό έδαφος. Η στρατηγική τους ήταν διαφορετική, λιγότερο επικεντρωμένη στη διεθνή διάδοση και περισσότερο προσανατολισμένη στην εσωτερική αναφορά. Παρ' όλα αυτά, οι ανακαλύψεις τους προσθέθηκαν στο σύνολο των στοιχείων που είχαν ήδη αρχίσει να κυκλοφορούν. Στη Μόσχα, το Βερολίνο, το Λονδίνο και την Ουάσιγκτον ήταν ήδη κατανοητό ότι αυτό που είχε βρεθεί δεν ήταν ένα ασήμαντο επεισόδιο της σύγκρουσης, αλλά ένα κεντρικό μέρος της σημασίας της. Όταν ο πόλεμος στην Ευρώπη έφτασε στο τέλος του, ένα πράγμα ήταν αδιαμφισβήτητο. Ο κόσμος δεν μπορούσε πλέον να αρνηθεί τι είχε συμβεί. Τα στρατόπεδα, τα έγγραφα, οι επιζώντες, τα αντικείμενα και οι κατασκευές παρέμειναν ως ορατά στοιχεία και δεν υπήρχε ανάγκη να επεκταθεί η αφήγηση. Ήταν αρκετό για να δείξει τι είχε βρεθεί. Αυτή η ανακάλυψη, συνοδευόμενη από τη σιωπή των απελευθερωμένων κρατουμένων και τις έκπληκτες εκφράσεις των στρατιωτών, ήταν πιο εύγλωτη από οποιαδήποτε ομιλία. Η φωνή του Ράιχ, πώς η προπαγάνδα προετοίμασε τη γενοκτονία. Από τα πρώτα χρόνια του καθεστώτος, ο προπαγανδιστικός μηχανισμός του Τρίτου Ράιχ είχε έναν σαφή στόχο: να διασφαλίσει ότι ο αντισημιτισμός δεν θα γινόταν μόνο ανεκτός από τον γερμανικό πληθυσμό, αλλά και θα θεωρούνταν απαραίτητος, θεμιτός και ηθικά ορθός. Για να επιτευχθεί αυτό, τα διατάγματα και οι νόμοι δεν ήταν αρκετά. Ήταν απαραίτητο να μεταμορφωθεί η συλλογική σκέψη και να διαμορφωθεί ο τρόπος με τον οποίο εκατομμύρια άνθρωποι έβλεπαν τους γείτονές τους, τους συμπολίτες τους, ακόμη και τους πρώην φίλους τους. Και αυτό το έργο μπορούσε να επιτευχθεί μόνο μέσω μιας προπαγανδιστικής μηχανής που ήταν ακούραστη, παρούσα σε κάθε γωνιά και που επαναλάμβανε τα μηνύματά της με αμήλικτη πειθαρχία. Κινηματογράφος, ραδιόφωνο, εφημερίδες, εικονογραφημένα περιοδικά, σχολικά βιβλία, αφίσες δρόμου, δημοφιλή τραγούδια, όλα ήταν διαποτισμένα με έναν λόγο που είχε ως πυρήνα το μίσος για τους Εβραίους. Δεν επρόκειτο απλώς για θέμα απεικόνησης ως εξωτερικού εχθρού, αλλά για εσωτερική απειλή, διεισδυμένη, διαφθείρουσα, ικανή να καταστρέψει το έθνος εκ των έσω αν δεν εντοπιστεί έγκαιρα. Η γλώσσα έγινε εργαλείο πολέμου. Αντί να μιλούν για ανθρώπους, οι άνθρωποι μιλούσαν για πανούκλες, παράσιτα, όγκους ή μόλυνση. Αυτοί δεν ήταν Γερμανοί πολίτες εβραϊκής πίστης. Ήταν ο διεθνής Εβραίος, μια φιγούρα που ενσάρκωνε όλους τους φόβους και τις προκαταλήψεις του γερμανικού εθνικισμού. Ο Γιόζεφ Γκέμπελς, ο υπουργός προπαγάνδας, ήταν ο κύριος αρχιτέκτονας αυτής της εκστρατείας. Όχι μόνο κατήθυνε τα μηνύματα, αλλά επέβλεπε και σχολαστικά τη μορφή, τον τόνο και την επανάληψή τους. Ήξερε ότι για να επηρεάσει τις μάζες, τα λογικά επιχειρήματα δεν ήταν αρκετά. Έπρεπε να γίνει επίκληση στα συναισθήματα, γι' αυτό τα δελτία ειδήσεων συνοδεύονταν από έντονη μουσική, οι ομιλίες δραματοποιούνταν και τα ντοκιμαντέρ κατασκεύαζαν εικόνες που προκαλούσαν σπλαχνική απόρριψη. Ο Γκέμπελς κατάλαβε ότι ένα ψέμα, αν λεγόταν αρκετά συχνά, μπορούσε να γίνει αλήθεια. Ο κινηματογράφος έγινε ένα από τα πιο ισχυρά όργανα και ταινίες όπως «Ο αιώνιος Εβραίος», «Der ewige Jude», όχι μόνο διέδιδαν παραπληροφόρηση, αλλά επιδίωκαν επίσης να προκαλέσουν αηδία, φόβο και αποστροφή. Αναμείγνυαν εικόνες αρουραίων με εβραϊκά πρόσωπα, υπονοώντας μια βιολογική απειλή και έδειχναν σκηνές φτώχειας,
ασθενειών και αστικού χάους που αποδίδονταν στο εβραϊκό στοιχείο, σαν η απλή παρουσία τους να ήταν αρκετή για να διαταράξει τη φυσική τάξη. Αυτές δεν ήταν περιθωριακές παραγωγές, καθώς χρηματοδοτούνταν από το κράτος, προβάλλονταν σε εμπορικούς κινηματογράφους και αποτελούσαν μέρος των δραστηριοτήτων που συνιστούσαν οι τοπικές αρχές, σε σημείο που τα σχολεία οργάνωναν εκδρομές για να παρακολουθούν τα παιδιά. Τα σχολικά βιβλία ήταν επίσης προσεκτικά σχεδιασμένα για να εισάγουν αυτές τις ιδέες από την παιδική ηλικία. Στην ανάγνωση, οι ιστορίες περιελάμβαναν άπλιστους, παραμορφωμένους ή ύπουλους χαρακτήρες με σαφώς στερεότυπα χαρακτηριστικά. Στη γεωγραφία γινόταν λόγος για τον αγώνα για ζωτικό χώρο εναντίον των εκφυλισμένων λαών. Στην ιστορία, η εσωτερική προδοσία κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου τονίστηκε ως αποτέλεσμα της εβραϊκής δραστηριότητας. Στη βιολογία, οι υποτιθέμενες φυλετικές διαφορές διδάσκονταν με γραφήματα, κρανιακές μετρήσεις και παραποιημένα γενεαλογικά δέντρα για να νομιμοποιήσουν την ιδέα της γερμανικής ανωτερότητας. Και όλα αυτά συνοδεύονταν από κοινωνική πίεση. Οι μαθητές που έκαναν ερωτήσεις ή εξέφραζαν αμφιβολίες χαρακτηρίζονταν μη πατριώτες. Στο ραδιόφωνο, το οποίο έγινε το πιο διαδεδομένο μέσο χάρη στη δημιουργία του Volksempfänger, ενός φθηνού και μαζικής παραγωγής δέκτη, λόγου του Φίρερ, μεταδίδονταν διαρροές ειδήσεων, ηρωικές ιστορίες και πολιτικά σχόλια, ενισχύοντας την επίσημη αφήγηση. Στόχος ήταν να διασφαλιστεί ότι ακόμη και στο σπίτι δεν υπήρχε χώρος για διαφωνούσες φωνές. Το ραδιόφωνο δεν ενημέρωνε απλώς. Συνόδευε τα συναισθήματα, προσέφερε απλές εξηγήσεις, έδειχνε τους ενόχους και ενίσχυε συνεχώς την ιδέα ότι η Γερμανία βρισκόταν σε κίνδυνο και έπρεπε να αμυνθεί. Οι εφημερίδες, τόσο επίσημες όσο και ψευδοεπιστημονικές όπως η Der Stürmer, ενίσχυσαν αυτές τις ιδέες με εντυπωσιακούς τίτλους, εκπαιδευτικά τμήματα και γελιογραφίες που χλέβαζαν ή δαιμονοποιούσαν τον λεγόμενο εσωτερικό εχθρό. Τίποτα δεν ήταν τυχαίο, επειδή οι εικόνες σχεδιάστηκαν για να γίνουν κατανοητές ακόμη και από εκείνους που δεν μπορούσαν να διαβάσουν, έτσι ώστε ο αντισημιτισμός να είναι προσιτός, κατανοητός και κοινός σε όλους. Και πέτυχαν, καθώς σε πολλές γειτονιές τοιχογραφίες με αντισημιτικές γελιογραφίες τοποθετήθηκαν σε πλατείες, αγορές ή σιδηροδρομικούς σταθμούς, σε μέρη όπου ήταν αδύνατο να αγνοηθούν. Η εκπαίδευση ενηλίκων ήταν επίσης μέρος του σχεδίου. Κομματικές οργανώσεις, γυναικείες ενώσεις και συνδικάτα που προσέγγιζαν τους Ναζί λάμβαναν τακτικές διαλέξεις που ενίσχυαν τις ιδεολογικές αρχές. Διανεμήθηκαν φυλάδια, οργανώθηκαν μαθήματα και όσοι επέδειξαν τη μεγαλύτερη δέσμευση βραβεύτηκαν. Η προπαγάνδα δεν περιορίστηκε στην πειθό, στόχευε στον μετασχηματισμό. Το ιδανικό ήταν κάθε πολίτης να γίνει προπαγανδιστής, φύλακας, πολλαπλασιαστής του επίσημου μηνύματος. Όλα αυτά δεν ήταν αυτοσχεδιασμός. Ήταν ένα σύστημα σχεδιασμένο από πάνω, με ένα κεντρικό γραφείο που αξιολογούσε τον αντίκτυπο κάθε εκστρατείας, προσάρμοζε τα μηνύματα ανάλογα με τα συμφραζόμενα και αντιδρούσε γρήγορα σε οποιαδήποτε απόκλιση. Εάν μια πόλη έδειχνε αμφιβολίες, αποστέλλονταν ιδεολογικές ενισχύσεις. Εάν ένα θέμα προκαλούσε σύγχυση, απλοποιούνταν. Εάν μια εικόνα αποδεικνυόταν ασαφής, αντικαθίστατο. Ο έλεγχος ήταν απόλυτος. Το αποτέλεσμα ήταν καταστροφικό. Όταν ξεκίνησαν οι μαζικές απελάσεις, πολλοί Γερμανοί δεν έβλεπαν πλέον τους Εβραίους ως ανθρώπους. Τους αντιλαμβάνονταν ως εχθρούς του λαού, ως ξένα σώματα που έπρεπε να απομακρυνθούν για το κοινό καλό. Και παρόλο που δεν συμμετείχαν όλοι άμεσα στη γενοκτονία, ένα σημαντικό μέρος έκανε τα στραβά μάτια, αποδεχόταν τις επίσημες εξηγήσεις ή απλώς παραιτήθηκε από αυτό που έπρεπε να γίνει. Αυτή η αδιαφορία, αυτή η σιωπή, αυτή η παθητικότητα κατέστησαν δυνατές χάρη σε χρόνια συνεχούς, προσαρμοσμένης και διάχυτης προπαγάνδας. Η κληρονομιά αυτής της ιδεολογικής μηχανής δεν τελείωσε με τον πόλεμο, αν και η κορύφωσή της συνέπεσε με τα χρόνια που καταστράφηκαν οι περισσότερες ζωές και ήταν η προπαγάνδα που άνοιξε το δρόμο, προετοιμάζοντας μυαλά και διευκολύνοντας το έγκλημα, όχι με όπλα, αλλά με λέξεις, εικόνες και επανάληψη. Πολύ αργά, η απάντηση που δεν ήρθε ποτέ.
Όταν οι πρώτες αναφορές για την κλίμακα των δολοφονιών άρχισαν να φτάνουν στις συμμαχικές κυβερνήσεις, αυτές ήταν ήδη βυθισμένες στις προετοιμασίες για μεγάλης κλίμακας στρατιωτικές επιχειρήσεις. Αν και αναφορές για μαζικές εκτελέσεις, θαλάμους αερίων και συστηματικές απελάσεις κυκλοφορούσαν από το 1942, οι επίσημες απαντήσεις ήταν περιορισμένες. Ένα από τα πρώτα έγγραφα που προειδοποιούσαν για την πολιτική εξόντωση στάλθηκε τον Αύγουστο του ίδιου έτους από τον Γκέραρτ Ρίγκνερ, εκπρόσωπο του Παγκόσμιου Εβραϊκού Κογκρέσου, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι είχε λάβει πληροφορίες από μια αξιόπιστη πηγή κοντά στον Χίμλερ. Το μήνυμα διαβιβάστηκε στο Λονδίνο και την Ουάσιγκτον, αλλά έγινε δεκτό με σκεπτικισμό από αυτές τις κυβερνήσεις. Αν και άλλες πηγές επιβεβαίωσαν αργότερα τις βασικές λεπτομέρειες, η προτεραιότητα της ανώτατης συμμαχικής διοίκησης παρέμεινε επικεντρωμένη στην ήττα της Γερμανίας στο πεδίο της μάχης. Αναφορές από διπλωμάτες, παράνομα δίκτυα και εβραϊκές οργανώσεις παρήχαν λεπτομέρειες για υπερπλήρη τρένα, μαζικές εκτελέσεις, την εξόντωση των πτωμάτων και την εξαφάνιση ολόκληρων κοινοτήτων. Ορισμένες από αυτές τις πληροφορίες επιβεβαιώθηκαν από ραδιοφωνικές παρακολουθήσεις και μαρτυρίες προσφύγων που κατάφεραν να δραπετεύσουν. Παρόλα αυτά, δεν υπήρξε συστηματική προσπάθεια για τη δημόσια δημοσιοποίηση όλων των διαθέσιμων πληροφοριών. Οι αρχές φοβόντουσαν ότι η ανοιχτή καταγγελία θα μπορούσε να προκαλέσει εσωτερικές εντάσεις ή να οδηγήσει σε αιτήματα για άμεση παρέμβαση. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα, η υπεύθυνη χάραξης εξωτερικής πολιτικής ήταν επιφυλακτική απέναντι στα αιτήματα των εβραϊκών οργανώσεων για επίγουσα δράση. Επέλεξαν να κρατήσουν τις πιο ακραίες λεπτομέρειες χαμηλού τόνου, υποστηρίζοντας ότι θα μπορούσαν να εκλειφθούν ως αναξιόπιστη προπαγάνδα ή αντιπαραγωγικές για το πολεμικό ηθικό. Ένα από τα κύρια εμπόδια ήταν η δυσκολία ένταξης της εξόντωσης στη στρατιωτική λογική των συμμάχων. Η γενοκτονία δεν γινόταν αντιληπτή ως ανεξάρτητος στόχος που θα μπορούσε να καταπολεμηθεί με συμβατικά μέσα. Οι αρχηγοί των επιτελείων στην Ουάσιγκτον και το Λονδίνο έβλεπαν τη λύση στο εβραϊκό πρόβλημα ως μέρος της συνολικής κατάρρευσης του Τρίτου Ράιχ, όχι ως κάτι που απαιτούσε εκτροπή πόρων ή τροποποίηση ήδη καθορισμένων στρατηγικών. Έτσι, οι βασικές αποφάσεις αναβλήθηκαν και ο ρυθμός της στρατιωτικής προέλασης θεωρήθηκε ο μόνος πιθανός τρόπος για να σταματήσουν τα συνεχιζόμενα εγκλήματα. Δεν δημιουργήθηκαν συγκεκριμένες επιχειρήσεις για να σταματήσουν οι απελάσεις ή να βομβαρδιστούν σιδηροδρομικές γραμμές ή εγκαταστάσεις κοντά στα κέντρα εξόντωσης. Το 1943 η διάσκεψη των Βερμούδων διοργανώθηκε από Βρετανούς και Αμερικανούς εκπροσώπους για να αξιολογήσουν τι θα μπορούσε να γίνει σχετικά με τους Εβραίους πρόσφυγες. Η συνάντηση ολοκληρώθηκε χωρίς συγκεκριμένα αποτελέσματα. Οι ποσοστώσεις μετανάστευσης δεν επεκτάθηκαν, δεν δημιουργήθηκαν νέοι διάδρομοι διαφυγής και δεν προτάθηκαν επίγοντα μέτρα διάσωσης. Όλα περιορίστηκαν σε μια γενική δήλωση ανησυχίας για την κατάσταση. Ταυτόχρονα, διατηρήθηκε πολιτική σιωπής σχετικά με τα αιτήματα για άνοιγμα της Παλαιστίνης σε περισσότερους πρόσφυγες. Σε πολλά Υπουργεία Εξωτερικών, το ζήτημα σκόπιμα αναβλήθηκε, ενώ συνέχισαν να συζητούνται προβλήματα υλικοτεχνικής υποστήριξης ή διπλωματικές επιπτώσεις. Εν τω μεταξύ, οι σφαγές συνεχίστηκαν. Στις κατεχόμενες χώρες, χιλιάδες Εβραίοι απελάβνονταν κάθε εβδομάδα στον τελικό τους προορισμό. Όταν άρχισαν να κυκλοφορούν προτάσεις για βομβαρδισμό ορισμένων βασικών τοποθεσιών, όπως οι θάλαμοι αερίων ή τα κρεματόρια στο Auschwitz, απορρίφθηκαν για τεχνικούς λόγους. Τα επιχειρήματα ήταν ότι τα βομβαρδιστικά δεν ήταν αρκετά ακριβή, ότι οι κρατούμενοι μπορεί να σκοτώνονταν κατά τη διάρκεια των επιθέσεων ή ότι ήταν προτιμότερο να επικεντρωθούν σε στρατηγικούς στόχους όπως εργοστάσια ή σιδηροδρομικούς κόμβους. Το Υπουργείο Πολέμου των Ιμιλέαψη Μπέμπερεμπα και το Βρετανικό Υπουργείο Αεροπορίας συμφώνησαν ότι η αλλαγή των επιχειρησιακών προτεραιοτήτων για τη διάσωση των Εβραίων θα ήταν μια απαράδεκτη εκτροπή. Η δημιουργία του Συμβουλίου Πολεμικών Προσφύγων τον Ιανουάριο του 1944 από την κυβέρνηση των Ενιμίμαπόσπα ήταν μία από τις λίγες ορατές χειρονομίες.
Αυτός ο θεσμός προσπάθησε να συντονίσει τις προσπάθειες ανακούφισης, να χρηματοδοτήσει δίκτυα φοροδιαφυγής και να λάβει εγγυήσεις για την προστασία των επιζώντων. Ωστόσο, ο αντίκτυπος του περιορίστηκε από την έλλειψη ευρείας υποστήριξης. Οι αποστολές που οργάνωσε το Συμβούλιο οδήγησαν στη διάσωση μερικών εκατοντάδων ανθρώπων, αλλά απέτυχαν να αλλάξουν τη συνολική πορεία των γεγονότων. Ακόμα και μέσα στις τάξεις του υπήρχαν αμφιβολίες για το τι θα μπορούσε πραγματικά να γίνει σε ένα πλαίσιο που κυριαρχούνταν από τον ναζιστικό έλεγχο και τους διπλωματικούς περιορισμούς που επέβαλε ο πόλεμος. Ταυτόχρονα, τα υψηλότερα κλιμάκια του Τρίτου Ράιχ άρχισαν να αισθάνονται ότι το τέλος ήταν αναπόφευκτο. Καθώς το ανατολικό μέτωπο κατέρευσε και οι σύμμαχοι προέλαβναν μέσω Γαλλίας και Ιταλίας, ορισμένοι τομείς του καθεστώτος άρχισαν να εξετάζουν την πιθανότητα διαπραγματεύσεων. Ο Χάινριχ Χίμλερ, επικεφαλής των SS, διερεύνησε διάβλους επικοινωνίας με τις δυτικές κυβερνήσεις, επιδιώκοντας μια μερική συμφωνία που θα έσωζε την προσωπική του θέση. Χρησιμοποίησε ορισμένες ομάδες κρατουμένων ως διαπραγματευτικά χαρτιά, υποσχόμενος την απελευθέρωσή τους σε αντάλλαγμα για διπλωματικές παραχωρήσεις. Αυτοί οι ελιγμοί αντιμετωπίστηκαν με καχυποψία από τους συμμάχους, οι οποίοι αρνήθηκαν να διαπραγματευτούν απευθείας με πρόσωπα του καθεστώτος. Παρ' όλα αυτά, ορισμένες από αυτές τις διαπραγματεύσεις επέτρεψαν την εκένωση ανθρώπων στην Ελβετία ή τη Σουηδία τους τελευταίους μήνες του πολέμου. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, οι επιχειρήσεις εξόντωσης συνεχίστηκαν σε διάφορους τομείς της κατεχόμενης περιοχής. Ακόμα και σε συνθήκες στρατιωτικής ήττας, οι τοπικές αρχές και οι μονάδες των SS διατήρησαν τη συστηματική εξόντωση των κρατουμένων. Στα στρατόπεδα που βρίσκονταν δυτικότερα, οι κρατούμενοι αναγκάζονταν σε πορείες εκένωσης για να αποτραπεί η πτώση τους στα χέρια του εχθρού. Σε πολλές περιπτώσεις πέθαιναν καθοδόν από εξάντληση, έκθεση ή συνοπτικές εκτελέσεις. Αυτό το τελικό στάδιο χαρακτηρίστηκε από ένα μείγμα βιαιότητας, απελπισίας και οργανωτικής κατάρρευσης. Αν και ο μηχανισμός εξόντωσης δεν λειτουργούσε πλέον με την προηγούμενη αποτελεσματικότητά του, η πρόθεση να σβηστούν όλα τα ίχνη και οι στενές τάξεις παρέμεναν. Μέχρι το τέλος του πολέμου, σχεδόν όλοι όσοι ήταν άμεσα υπεύθυνοι για τη δολοφονία εκατομμυρίων είχαν εξαφανιστεί. Κάποιοι είχαν καμουφλαριστεί ανάμεσα σε πρόσφυγες, άλλοι χρησιμοποίησαν δίκτυα υποστήριξης για να εγκαταλείψουν τη χώρα και πολλοί προστατεύτηκαν από τη σύγχυση της στιγμής. Καμία συγκεκριμένη πράξη δεν απενεργοποίησε το σύστημα, απλώς έπαψε να λειτουργεί όταν έχασε τον εδαφικό έλεγχο και τα υλικοτεχνικά μέσα για να λειτουργήσει. Κανείς δεν το σταμάτησε από μέσα. Για χρόνια αυτή η δομή λειτουργούσε βασισμένη σε σφραγισμένα έγγραφα, προγραμματισμένες συναντήσεις και καταμερισμούς καθηκόντων που δεν απαιτούσαν καμία επίγνωση, μόνο συμμόρφωση. Το κλείσιμο των αρχείων και η έρευνα στα ερείπια δεν άφησαν καμία σαφή εξήγηση για το πώς ήταν αυτό δυνατό, αλλά μια βεβαιότητα παρέμενε. Οι μηχανισμοί δεν ενεργοποιήθηκαν από συμπόνια ή διαφωνία, αλλά επειδή ο πόλεμος έφτασε σε αυτούς πριν κάποιος προσπαθήσει να τους σταματήσει.